Καλησπέρα, Ρακ. Σε καλωσορίζουμε στη Μέρα Θετικής Ενέργειας. Καλώς σας βρήκα. Θέλω να σε ρωτήσω ποιο τραγούδι σου σε ξεσηκώνει και ξεκινάει η μέρα σου τέλεια. Κοίτα, δεν ξεκινάω συνήθως με δικά μου τραγούδια, αλλά ένα τραγούδι που με ξεσηκώνει πολύ είναι το Vendetta. Οκ. Και θέλω να σε ρωτήσω επίσης το δικό σου θετικό μήνυμα που θες να περάσεις στο κοινό σήμερα. Το κοινό, επειδή κατά κύριο λόγο θα μιλήσω πολύ. Αυτό σημαίνει θα μιλήσω πολύ. Έχω να πω κάτι σημαντικό. Εύχομαι όλα τα παιδιά να μάθουν να σέβονται, να υπάρχει σεβασμός, γιατί στην νεολαία έχει χαθεί ο σεβασμός. Να υπάρχουν αξίες. Τα παιδιά να μην φοβούνται να πούνε κάτι στα παιδιά τους από νωρίς, γιατί θα τους το πει η ζωή με άσχημο τρόπο. Θέλω να μου πεις ποιος στίχος από το τραγούδι σου ανεβάζει τη διάθεση και σου δίνει θετική ενέργεια. Κάποιος στίχος ο οποίος τον έχει συνδυάσει ότι τρελαίνεσαι όταν ακούς. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω, είναι πάρα πολλά τώρα. Ξέρεις, έχω γράψει και τόσα τραγούδια. Αλλά ναι, έτσι που μπορεί να σου έρχεται στο μυαλό, ρε παιδάκι μου, πρώτος. Στην Blues Barcode τα Logos. Ναι. Ωραίο.